Κάποτε λοιπόν, πολύ παλιά. Στους 230 το τελευταίο 24ωρο είναι κρίση στην Ιταλία στις 9. Ως τις 9 πρέπει να έχουν κλείσει όλα τα μαγαζιά, όλα τα καφέ. Και τώρα να τρέξω να προλάβω το σούπερ μάρκετ. Κολό χαρταπίες. Καταλαβαίνεις, λόγω κατάστασης άρχισα να σε πάρω. Νομίζω ότι πρέπει να ακυρώσω. Εννοείται, Θα καταλαβαίνεις. μιλήσουμε και μετά. Ευχαριστώ, γεια. Ακύρωση, κλείνουν τα σύνορα. Σωματική άσκηση. Κλείνουν τα πάρκα. Απαγορεύει το συναθρίζεσαι. Κάτι πρέπει να κάνω. Καταραίει όλο το σύστημα. Ψέματα, όλα είναι ψέματα. Συνωμοσία. Καλά το πιστεύεις. Ναι, είναι συνωμοσία και μια κοινή γρήπη έχει 200.000 θανάτους. Ναι, αλλά δεν καταραίουν τα συστήματα υγείας. Θέλω να πω, δεν δώσουν ταυτόχρονα όλοι μαζί. Θέλω να συμπεριφέρεστε σαν να έχετε όλοι τον ιό. Όταν η ελευθερία του ενός βάλει τη συλλογική, αναλαμβάνει το κράτος. Καλά, αυτή είναι η διέλυση από το σύστημα υγείας. Σας ευχαριστώ που με εμπιστευτήκατε. Να, αυτός ο αγιασμός, αν τελειώσει, βάζει λίγο νεράκι και πάμε να ξαναγίνεται. Τι να τα κάνουν τα λεφτά τώρα στην καραντίνα, πού να τα ξοδέψουν. Θα τα κάνουν φαΐ και θα γίνουν χότροι. Το σώμα, το ατομικό σου σώμα, ως χώρος ζωντανός και ως πλέγμα εξουσίας, ως κέντρο παραγωγής και κατανάλωσης ενέργειας, έχει μετατραπεί στη νέα επικράτεια στην οποία εφαρμόζουμε τις επιθετικές πολιτικές για τα σύνορα που προβάλλουμε και σχεδιάζουμε εδώ και χρόνια τώρα με τη μορφή ενός φραγμού και πολέμου κατά του ιού. Τα νέα νεκροπολιτικά σύνορα έχουν μετακινηθεί από τις ακτές της Ελλάδας μέχρι την πόρτα του ιδιωτικού σου σπιτιού. Η Λέσβος αρχίζει τώρα στην πόρτα του σπιτιού σου. Τα σύνορα έρχονται όλο και πιο κοντά σου, πλησιάζουν όλο και περισσότερο στο σώμα σου. Το καλέ εκρίνεται στα μούτρα σου τώρα. Το νέο σύνορο είναι η μάσκα. Ο αέρας που αναπνέεις πρέπει να είναι μόνο δικό σου. Τα νέα σύνορα είναι η επιδερμίδα σου. Η νέα λαπετούζα, το δέρμα σου. Το υποκείμενο της νεοφιλελεύθερης τεχνοπατριαρχίας που ο COVID-19 κατασκευάζει δεν έχει δέρμα, δεν μπορείς να το αγγίξεις, δεν έχει χέρια. Δεν ανταλλάσσει φυσικά αγαθά, ούτε αγγίζει νομίσματα, πληρώνει με πιστωτική κάρτα. Δεν έχει χείλη, δεν έχει γλώσσα, δεν μιλάει απευθείας, αφήνει φωνητικό μήνυμα. Δεν συναντιέται με άλλους, ούτε συλλογικοποιείται. Είναι ριζικά ατομικό. Δεν έχει πρόσωπο, έχει μάσκα. Το οργανικό του σώμα αποκρύπτεται για να μπορέσει να υπάρξει ύστερα από μια αόριστη σειρά σημειοτεχνικών διαμεσολαβήσεων. Μια σειρά από κυβερνητικές προσθετικές επεμβάσεις που χρησιμεύουν ως προσωπείο. Το προσωπείο της διεύθυνσης στο ηλεκτρονικό σου ταχυδρομείο. Το προσωπείο του λογαριασμού σου στο Facebook. Το προσωπείο του Instagram. Δεν είναι ένας φυσικός παράγοντας, είναι ένας ψηφιακός καταναλωτής. Ένας τηλεπαραγωγός. Ένας κωδικός, ένα πίξελ. Ένας τραπεζικός λογαριασμός. Μια πόρτα με ένα όνομα. Μια διεύθυνση στην οποία μπορεί να στείλει τις παραγγελίες του το Amazon. Βρέχει καταστολή. Μια συνεχόμενη. Νομίζεις πως δεν βρέχει πολύ, αλλά βρέχει. Στάλες, στάλες, αδιάκοπη ροή. Στάλες, στάλες, καταστολή. Περπατάς χωρίς ομπρέλα γιατί νομίζεις ότι μπορεί να μην βραχείς. Αλλά βρέχεις. Οι στάλες, οι αδιάκοπες στάλες που σκεύουν τα μαλλιά σου, τα ρούχα και εισχωρείς το δέρμα σου. Κάτω από το δέρμα σου. Στάλες, στάλες, καταστολή, μια αδιάκοπη ροή. Σχεδόν λες δεν την αισθάνεσαι, την συνήθισες. Άλλωστε
έρχεται σε στάλες, δεν σε αναστατώνει. Και εισχωρεί η καταστολή. Και έπειτα τα βρεγμένα ρούχα σου γίνονται μητερνίδα, κολλάμε. Ένα στρώμα γεμάτο στάλες καταστολής. Βουτυγμένο στην καταστολή. Και εσύ το φοράς και περπατάς. Είναι βαρύ. Αλλά βαρύς πως ήταν πάντα εκεί. Αυτή η αδιάκοπη ροή. Στάλες, στάλες, βρέχει καταστολή. Είμαι το ανάμεσα η αρμή μου, είμαι οι συνδέσεις μου.